Καλημέρα, κυρία Σπυράκη. Καλημέρα στη Θεσσαλονίκη, καλημέρα σε όλους σας. Να κάνω αυτό που κάνω συνήθως όταν μιλάμε μαζί, Μαρία Σπυράκη. Πιο πολύ βλέπω δημοσιογράφο αναλυτή και λιγότερο πολιτικό. Δεν ξέρω αν κάνω καλά ή όχι. Κακός. Πήρα ψήφο και μάλιστα απευθείας. Και δεν ασκώ και επάγγελμα όπως ενδεχομένως κάνουν άλλοι συναδελφοί. Είναι πολλά τα χρόνια και είμαι επηρεασμένος. Αλλά κακός. Άρα λοιπόν τη συνέντευξη θα την κάνω κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή θα χρησιμοποιήσω και λίγο ρεπορτάζ. Ξεκινάω λέγοντας και ρωτώντας αν το πάει για διάλυση αυτό το μαγαζί που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, έχει δίκιο ο Τσίπρας. Αν ο καθένας κάνει του κεφαλιού του, ανάλογα με τον πώς τον βολεύει, δεν πάει πουθενά αυτή η ιστορία. Δεν θέλω να είμαι απεσιόδοξη, όμως πραγματικά οι στιγμές είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Και κυρίως είναι αναγκαίο να πάρουμε τις αποφάσεις εκείνες και να τις εφαρμόσουμε, ώστε να μπορέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να συνεχίσει. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το μεγαλύτερο ιστορικό επίτευγμα του περασμένου αιώνα και πρέπει να συνεχίσει σε αυτή την κατεύθυνση της Ένωσης των Δυνάμεων. Σκεφτείτε να ήμασταν χωριστά και να καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε χωριστά αυτή τη μεγάλη κρίση. Όμως για να συνεχίσει η Ένωση πρέπει να έχουν αίσθηση όλα τα κράτη-μέλη ότι η Ένωση δεν είναι κλαμπ στο οποίο μοιράζουν λεφτά. Δεν είναι δηλαδή μια διαδικασία στην οποία συναντώνται οι χώρες, οι ισχυρότερες καταβάλουν περισσότερα χρήματα από τις λιγότερο ισχυρές και οι λιγότερο ισχυρές παίρνουν χρήματα για να υπάρχει μια αίσθηση συνοχής και να μπορούν οι ισχυρότερες να πωλούν το προϊόν τους. Είναι πολύ περισσότερα από όλα αυτά. Είναι κυρίως ο χώρος της συνύπαρξης της κοινής ιστορίας και των κοινών αξιών και όταν έρχεται η μεγάλη ώρα είναι και ο χώρος της κατανομής των ευθυνών. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στην προκειμένη περίπτωση. Ακριβώς, γι' αυτό και υπάρχει και το θέμα. Χθες είχαμε συζήτηση και πάλι. Νομίζω ότι το έχουμε συζητήσει το θέμα στην Ολομέλεια. Μετρούσα τουλάχιστον 15 φορές. Νομίζω ήταν και ο Γιούνκερ στην Ολομέλεια χθες. Εκεί ήταν έξω φρενών και καταφέρθηκε κατά των Αυστριακών, έτσι. Ήταν στην Ολομέλεια χθες και ήταν και σε μια κατάσταση όπου πια στέλνει σαφή μηνύματα προς χώρες. Δεν νομίζω ότι αρκεί. Αν θέλετε τη γνώμη. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Έχει πρακτική αξία αυτό πέρα από την εικόνα ενός Γιούνκερ να κοκκινίζει από τα νεύρα του? Έχει πρακτική αξία αυτό? Μπορεί να κάνει κάτι ο Γιούνκερ απέναντι στην Αυστρία και στην όποια Αυστρία? Αυτό που σίγουρα μπορούμε να κάνουμε πια είναι να συζητήσουμε καθαρά, ανοιχτά, χωρίς υπεκφυγές, μηχανισμό επαναφοράς στην τάξη, για να το πω πιο κομψά. Είναι δηλαδή η δυνατότητα που έχει η Κομισιόν να ξεκινήσει να συζητήσει μηχανισμό ελέγχου των χωρών που δεν αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους. Έχει τέτοια δυνατότητα? Αυτή η δυνατότητα μπορεί να υπάρχει μέσα από τους κανονισμούς, δεν χρειάζεται θεσμοθέτηση νέων κανονισμών και αφορά τον τρόπο με τον οποίο κατανέμονται τα κονδύλια για τη συνοχή και τα κονδύλια για την κοινή αγροτική πολιτική. Οι χώρες που χθες συναντήθηκαν πάλι κραδένοντας την οικονομική απειλή, έτσι. Ναι, αλλά πάντως δεν μπορείς να παίρνεις δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη συνοχή και για αγροτικές επιδοτήσεις και όταν έρχεται η ώρα να αναλάβεις την ευθύνη που σου αναλογεί ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην το κάνεις. Και μιλάω για την Πολωνία και μιλάω για την Ουγγαρία που εμφανίζει προσκόμματα όπως είναι αυτό το δημοψήφισμα και μιλάω για τη Σλοβακία και μιλάω για την Τσεχία καταρχήν. Αλλά δεν μπορείς να παίρνεις τόσο πολλά χρήματα για να μπορέσεις να ανεβάσεις το επίπεδο της ζωής σου, να βελτιώσεις τις δομές σου και να γίνεις πραγματικά αυτό που λέμε ουσιαστικά ευρωπαϊκή χώρα στον κορμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ταυτόχρονα να αρνείσαι να αναλάβεις την ευθύνη που αναλογεί σε ένα κράτος μέλος το οποίο είναι στον κορμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το ίδιο ισχύει και για τις υποψήφιες χώρες. Δηλαδή, αναφέρεσαι στα Σκόπια, αν κατάλαβα καλά. Τα Σκόπια παίρνουν χρήματα ως υποψήφια χώρα. Τα Σκόπια είναι εκείνα τα οποία επιμένουν κάθε φορά και λένε ότι πρέπει να πάρουν ημερομηνία έναρξης διαπραγματεύσεων και δεν παίρνουν διότι έχουν σοβαρά προβλήματα στη λειτουργία της δημοκρατίας τους και όχι γιατί έχουμε εμείς σοβαρές αντιρρήσεις για τον τρόπο με τον οποίο στέκονται απέναντι στο θέμα του ονόματος. Και παρόλα αυτά, ενώ παίρνουν τόση μεγάλη ενίσχυση σχετικά με το μέγεθος της χώρας αυτής, πάλι φροντίζουν να συμμετέχουν σε κινήσεις που μόνο στο ευρωπαϊκό πνεύμα του διαμερισμού, του καταμερισμού της ευθύνης δεν είναι. Αυτά που παρακολουθούμε γίνονται με πλάτες? Κουρδίζει κάποιος αυτή την ιστορία ή ξεσηκώθηκαν μόνοι τους οι Ούγγροι, οι Πολωνοί, οι Κροάτες, οι Σλοβαίνοι και όποιοι άλλοι? Επειδή δεν είμαι και οπαδός των θεωριών της συνωμοσίας,
νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι χώρες αυτές και μέσα από συγκεκριμένη ρητορική της πολιτικής τους τάξης έχουν υιοθετήσει ακραίες ηγεσίες. Δηλαδή, το έχω πει κι άλλο, ότι ο Βίκτορ Όρμπαν, ο πρωθυπουργός της Ουγγαρίας, δεν έχει θέση στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Οι θέσεις του είναι τόσο ακραίες που θα πρέπει κάποια στιγμή να μας αφήσει ή να τον αφήσουμε. Θα προτιμούσα τη δεύτερη εκδοχή. Δεν είναι ένα πρόσωπο το οποίο υπερασπίζεται τον πυρήνα των αξιών του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που μεταξύ άλλων είναι και ο σεβασμός της προσωπικότητας και είναι και η ανοχή. Επίσης, οι Πολωνοί δεν ανήκουν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, όπως ξέρετε, ανήκουν στο ECR και εκπροσωπούν μια ακραία έκδοχη πραγμάτων για το ECR. Είναι το κόμμα που έχουν φτιάξει οι Βρετανοί συντηρητικοί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Σε κάθε περίπτωση. Στυλ Φάρατζ είναι η συγκεκριμένη. Δεν είναι στο κόμμα του Φάρατζ, είναι στο ECR, στο κόμμα που είναι η κυβερνόσα παράταξη στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά πέραν αυτού, ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρονται πολιτικά δείχνει ότι υιοθετούν τέτοιου είδους ακραίες καταστάσεις. Νομίζω πως η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πρέπει να αφήσει τα κράτη-μέλη, τα οποία ενισχύονται μέσω του κοινοτικού προϋπολογισμού με πολλά δισεκατομμύρια ευρώ, να κάνουν πως δεν συμβαίνει τίποτα. Είναι σαφές. Είναι σαφές. Το είπα και χτες ενώπιον του Προέδρου του Αντιπροέδρου Ντομπρόφσκης, γιατί ο κ. Γιούνκερ είχε αποχωρήσει στην αρχή της συζήτησης και κάναμε μια συζήτηση που διήρκησε 2 ώρες. Δεν μπορούμε επίσης να κάνουμε μια συζήτηση που διαρκεί 2 ή 3 ώρες μία φορά το 15ήμερο, προκειμένου να ξανασυζητάμε το πρόβλημα, το οποίο πρόβλημα επιδεινώνεται μέσα στο 15ήμερο και να μην υπάρχει πολύ ισχυρή δράση. Η 7η Μαρτίου είναι καταληκτική ημερομηνία για το τι θα συμβεί. Το τι θα συμβεί, νομίζω ότι όλοι περιμένουν κλείσιμο συνόρων. Είναι ηλίου φαϊνότερο, νομίζω, έτσι. Δεν θα έπρεπε. Κακώς περιμένουν κλείσιμο συνόρων. Αυτό που πρέπει κυρίως να κάνουμε. Άπαντες μας έχουν προειδεάσει. Ναι, νομίζω πως αυτό που κυρίως πρέπει να κάνουμε και να βάλουμε όλοι μας τις δυνάμεις εκεί, και τουλάχιστον ως χώρα το κάνουμε, και το κάνουμε παρά τις καθυστερήσεις που έχει η κυβέρνηση, και το κάνουμε παρά την τροφή που έδωσε για αρνητικά, όχι σχόλια, για αρνητικές εκθέσεις η κυβέρνηση. Το κάνουμε με πολύ μεγάλη συνέπεια και το κάνουμε ως οι εκπρόσωποι του μεγαλύτερου κόμματος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό που κάνουμε σε κάθε εκδοχή είναι να καταστήσουμε σαφές ότι η Ελλάδα έχει κάνει τα μαθήματά της. Ότι η Ελλάδα έχει εκπληρώσει τις υποχρεώσεις. Λύση θα προκύψει, και τώρα ποια είναι η ώρα. Λύση θα προκύψει με την παρουσία του ΝΑΤΟ. Αποκλείεται. Ό,τι και να γίνει, αν δεν χτυπηθεί το πρόβλημα στη ρίζα του, αν δεν λυθεί το Συριακό στη Συρία, δεν πρόκειται να αλλάξουν πολλά πράγματα. Η δε Τουρκία υπάρχει περίπτωση να αλλάξει. Μπορεί να τη φέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση στον ορθό δρόμο. Ας είμαστε καταρχήν περισσότερο όχι αισιόδοξοι με την έννοια ότι να βλέπουμε τα πράγματα θετικά και χαρούμενα. Αλλά ας είμαστε πιο ρεαλιστές. Η παρουσία του ΝΑΤΟ στην περιοχή είναι μια κίνηση που θα βοηθήσει τα ελληνικά συμφέροντα. Διότι η παρουσία του ΝΑΤΟ στην περιοχή είναι η ανάγκη να φρουρηθούν τα ευρωπαϊκά σύνορα, που είναι τα ελληνικά σύνορα. Άρα αυτό που σίγουρα πρέπει να κάνουμε είναι να τονίσουμε πως πρέπει η παρουσία του ΝΑΤΟ στην περιοχή να γίνει με βάση τα συμφωνηθέντα και χωρίς παλινδρομήσεις. Και εκεί ακριβώς πρέπει να εστιάζεται η επιμονή μας. Με τους Τούρκους τι θα γίνει? Περιοχή πρέπει να γίνει με βάση τα συμφωνηθέντα και να μην επιτραπεί μέσα από την παρουσία του ΝΑΤΟ να εγερθούν ζητήματα εκτός διεθνούς νομιμότητας, που η Τουρκία τώρα το κάνει. Να μην επιτρέψουμε να συμβεί αυτό. Το ένα στοιχείο είναι αυτό. Και εκεί πιστεύω πως πρέπει η ελληνική κυβέρνηση να έχει τα μάτια της ανοιχτά και να μην αισθάνεται παραπλανημένη όταν ξαφνικά βλέπει την Τουρκία να εγείρει αξιώσεις. Ήταν αυτό που όλοι περιμέναμε. Στην Τουρκία μπορεί να επιβληθεί να κρατήσει περισσότερους πρόσφυγες, μπορεί να της επιβληθεί να χτυπήσει όλους αυτούς που κάνουν business με μετανάστες και πρόσφυγες. Το δεύτερο είναι το εξής. Η Τουρκία παίρνει 3 δισεκατομμύρια ευρώ επιπλέον χρήματα από τα προενταξιακά κονδύλια. Δηλαδή η Τουρκία παίρνει 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ προενταξιακά κονδύλια και παίρνει και 3 δισεκατομμύρια ευρώ κονδύλια από τα οποία αποφασίσαμε να πάρει εξαιτίας του προσφυγικού. Δεν τα έχει πάρει αυτά τα χρήματα, και να το εξηγήσουμε αυτό στους ανθρώπους που μας ακούνε. Είναι χρήματα τα οποία έχουμε συγκεντρώσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά η Τουρκία δεν τα έχει πάρει. Γιατί δεν τα έχει πάρει? Γιατί μένει να κάνουν βήματα την υλοποίηση της πολιτικής που έχουμε συμφωνήσει. Δηλαδή να κρατήσει τους πρόσφυγες σε συγκεκριμένους χώρους φιλοξενίας κοντά στα σύνορα, για να μπορέσει να ελέγξει τις μεταναστευτικές ροές και τις προσφυγικές ροές, κυρίως αυτές που γίνονται από την πλευρά των παραλίων, εξαιτίας του ότι εκεί δρούν οι δουλέμποροι. Η Τουρκία δείχνει
ότι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αυτό μπορεί να το κάνει. Παραμονές της Συνόδου Κορυφής και πριν συμβεί το τραγικό στην Τουρκία που δεν επέτρεψε τον κύριο Νταβούτογλου να έρθει εδώ στην Άγκυρα, το δημοκρατικό. Ναι, δεν είχαμε μεταναστευτικές ροές με αυτούς τους αριθμούς. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι η Τουρκία όταν θέλει μπορεί. Ας το κάνει. Ναι, καλά, αυτό είναι γεγονός. Το θέμα είναι ότι δεν θέλει. Ας το κάνει, εσύ είμαστε και εμείς εντάξει υποχρεώσεις που έχουμε αναλάβει. Αυτό είναι ένα ταγκό που χορεύουν δύο. Να τους ελέγχουμε και να τους πληρώνουμε. Να τους πληρώνουμε για να κρατήσουν τους πρόσφυγες στο έδαφος τους, γιατί αυτό έχουμε συμφωνήσει. Βασικά, ό,τι πραγματικά πρέπει να κάνουμε είναι να τηρούμε τις συμφωνίες προκειμένου να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τη μεγαλύτερη κρίση. Και να αφαιρέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα από το οπλοστάσιο όσων μας κατηγορούν. Να αφαιρέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες δικαιολογίες για να χτίζουν άλοθη για όσα θέλουν να μας κάνουν. Ναι, γιατί νομίζω τώρα πρέπει να πούμε και κάτι στους ανθρώπους που μας ακούνε, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ανεξαρτήτως του πώς γίνεται η συζήτηση στην Ελλάδα, να ξέρετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πήρε μια ιστορική ευθύνη και την πήρε μόνη της. Είναι η ευθύνη της φιλοξενίας περισσότερο από 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Είναι η ευθύνη που πήρε ως διεθνής παίκτης, που δεν την πήρε ούτε η Ρωσία ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες. Κανένας δεν είναι εδώ σε αυτή την πολύ μεγάλη κρίση. Κανένας δεν είναι εδώ. Είμαστε μόνοι μας, συγκεντρώνουμε δυνάμεις, γίνονται λάθη, γίνονται παραλήψεις, δεν εφαρμόζονται συμφωνίες που έπρεπε να έχουν εφαρμοστεί. Κράτη-μέλη που σας προανέφερα από την Πολωνία και την Ουγγαρία μέχρι την Τσεχία και τη Σλοβακία νομίζουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κονδύλια υποστήριξης και όχι και ανάληψη ευθύνης, και εκεί πρέπει οπωσδήποτε να δράσουμε. Όμως, δεν παίζουμε όπως παίζουν Αμερικανοί και Ρώσοι, είναι αλήθεια. Είμαστε η Ήπειρος εκείνη, η Ένωση εκείνη που υπηρετεί στο βάθος τις ανθρώπινες αξίες. Παίρνουμε τους ανθρώπους που φεύγουν από τα σπίτια τους. Δεν ξεκινάει η μάνα με το παιδί στην αγκαλιά να φύγει από το σπίτι της, αν μπορεί να ζήσει εκεί. Μαρία Σπυράκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Καλημέρα από τις Βρυξέλλες. Καλημέρα στις Βρυξέλλες, η κυρία Σπυράκη, Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας.